Γεια σας, είμαι η Ιραλή Παπαγεωργίου, 51 χρονών και σε προεμεινόπαυση. Έχω μια κόρη 12 χρονών, στην προεφηβεία. Πολλές φορές οι συζητήσεις δεν βγάζουν πουθενά. Οπότε μια φορά της είπα: κοίταξε να δεις, Μαρίλια, η μαμά είναι στην προεμεινόπαυση και εσύ είσαι σε προεφηβεία. Ένα προ θα νικήσει. Και γύρισε απολυμμένη και μου είπε: τι είναι αυτό, μαμά? Ποιο? Της λέω: η προεμεινόπαυση. Πώς να το εξηγήσω, αφού εγώ και η ίδια τώρα το ανακαλύπτω. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς οι γυναίκες που είμαστε στην προεμεινόπαυση είναι μεταξύ μας να το πούμε χωρίς ταμπού. Να μιλήσουμε δυνατά και χωρίς τύψεις, γιατί είναι μια περίοδος της ζωής μας που θα την περάσουμε για 100 χρονικό διάστημα. Μπορεί να είναι εφηβεία, μπορεί να είναι νεανικότητα. Είναι άλλο ένα στάδιο. Αν δεν μιλήσουμε εμείς μεταξύ μας και να λύσουμε τις απορίες μας, απαιτώντας από τους γιατρούς να μας δώσουν σωστή πληροφόρηση και στήριξη, τότε κανείς δεν το κάνει για μας. Επίσης, πρέπει να βγούμε προς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ό,τι μέσο διαθέτει ο καθένας μας για να μιλήσουμε και να απευθυνθούμε προς άλλες γυναίκες. Οι εργοδότες πρέπει να καταλάβουν ότι μια γυναίκα σε προεμεινόπαυση δεν έχει τελειώσει. Δεν είναι το άλογο που ψόφισε. Είναι μια γυναίκα που χρειάζεται μια ειδική στήριξη, μια στήριξη για να συνεχίσει τη ζωή της. Και πρέπει πρώτα εμείς να αγαπήσουμε το σώμα μας και να μην τρεπόμαστε γι' αυτό.